Έχει το λόγο, κύριε Υπουργέ. 8 λεπτά. Όσο εσείς αρκούν. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα καταρχήν να αναφερθώ στην τροπολογία αριθμός 38 και συγκεκριμένα στην παράγραφο 10 που αφορά στους νεογνώμονες, δηλαδή αναγνωρισμένους οργανισμούς, διεθνείς οργανισμούς που παρέχουν υπηρεσίες νεογνώμονα. Με υπουργική απόφαση, παλαιότερη υπουργική απόφαση, είχαν καταρτιστεί πρότυπες συμβάσεις μεταξύ του Υπουργείου Ναυτιλίας και των οργανισμών αυτών, προκειμένου να γίνονται με βάση την νομοθεσία οι απαραίτητοι έλεγχοι στα πλοία και να εκδίδονται τα πιστοποιητικά, πολύ σημαντικά πιστοποιητικά, και για τα πλοία και για τις εταιρείες. Με την ισχύουσα νομοθεσία, οι συμβάσεις αυτές ισχύουν μέχρι τις 7 Νοεμβρίου του τρέχοντος έτους. Με τη ρύθμιση αυτή δίνουμε μια παράταση 1 έτους για τις συμβάσεις αυτές, παράταση 1 έτους της ισχύως των συμβάσεων, προκειμένου να γίνουν προσαρμογές 2 επίπεδων. Η πρώτη, να ληφθούν υπόψη οι απαιτήσεις της Διεθνούς Σύμβασης Εργασίας MLC, η οποία κυρώθηκε από τη Βουλή πριν από 2 μήνες περίπου, και η δεύτερη, προκειμένου να ληφθούν υπόψη απαιτήσεις προσαρμογής στην Κοινοτική Οδηγία 15 του 2009. Αυτή η πρότυπη σύμβαση, η καινούργια πρότυπη σύμβαση, έχει ολοκληρωθεί από το Υπουργείο μας. Απλώς ζητούμε αυτή την παράταση του 1 έτους, προκειμένου να γίνουν οι προσαρμογές όπως πρέπει και να μην διαταραχθούν σε καμία περίπτωση εξ αυτού του λόγου οι θαλάσσιες συγκοινωνίες στη χώρα μας. Αυτό είναι το πρώτο σχόλιο που θα ήθελα να κάνω και νομίζω ότι κανένας από το Σώμα δεν έχει αντίρρηση. Θέλω να πω 2 λόγια με αφορμή τη συζήτηση σχετικά με τους λιμένες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η χώρα μας έχει 802 καταγεγραμμένους λιμένες. Για λόγους γεωγραφικούς, στρατηγικούς και κοινωνικούς, διατηρεί αυτούς τους λιμένες, προκειμένου να εξασφαλίσει την κοινωνική συνοχή, την εδαφική συνοχή και την περιφερειακή ανάπτυξη. Αυτοί οι λιμένες, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι πολύ μεγάλης χωροταξικής διασποράς, πολύ διαφορετικού μεγέθους και έχουν διαφορετικά συστήματα διοίκησης. Αυτά τα συστήματα είναι 2 είδων. Το πρώτο είναι οι οργανισμοί λιμένων και το δεύτερο είναι τα λιμενικά ταμεία, τα γνωστά σε όλους λιμενικά ταμεία. 103 λοιπόν συνολικά είναι αυτοί οι οργανισμοί, μαζί με τα λιμενικά ταμεία, που κάνουν ταυτόχρονα και την διοίκηση και την διαχείριση του λιμένα. Δηλαδή την εμπορική εκμετάλλευση και την παροχή λιμενικών υπηρεσιών. Αυτή είναι η κατάσταση σήμερα στη χώρα μας. Σε διεθνές επίπεδο έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Καταρχήν, δεν υπάρχει λιμάνι επίπεδου και στη Μεσόγειο, αλλά και διεθνώς, που να μην έχει προβεί στην εναρμόνιση με το σύστημα λιμενικής διακυβέρνησης που ισχύει παγκοσμίως, με βάση το οποίο γίνεται διάκριση αυτών των 2 αρμοδιοτήτων, δηλαδή της διοίκησης του λιμένα από την διαχείριση των εμπορικών λειτουργιών. Όλοι προσαρμόζονται σε αυτό. Και δεύτερον, επενδύσεις, προκειμένου αυτά τα λιμάνια, δεν μιλάω για τα δικά μας, μιλάω για τη διεθνή πρακτική, προκειμένου αυτά τα λιμάνια να διεκδικήσουν όσο γίνεται περισσότερο όγκο στην διεθνή διακίνηση εμπορευμάτων. Και για να το κάνουν αυτό απαιτούνται συγκεκριμένες επενδύσεις. Παρακολουθώ λοιπόν αυτό που συμβαίνει διεθνώς και θέλω να μεταφέρω το μήνυμα της ανάγκης να προσαρμοστούμε σε αυτά τα δεδομένα, προκειμένου τα λιμάνια μας να κατακτήσουν έναν ρόλο στο διεθνές εμπόριο. Αλλά ας πούμε ότι και αυτό μας προβληματίζει. Θέλω να σταθώ σε αυτά που έρχονται με βάση την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους λιμένες. Περισσότεροι συνάδελφοι και κυρίως όσοι ασχολούνται με τα δημόσια έργα γνωρίζουν ότι τα διευρωπαϊκά δίκτυα μεταφορών την τρέχουσα περίοδο είχαν ένα σημαντικό προϋπολογισμό, περίπου 8 δισεκατομμύρια για όλες τις χώρες. Ωστόσο, τα πράγματα αλλάζουν με το νέο σύστημα και το νέο χρηματοδοτικό εργαλείο που λέγεται Διευκόλυνση για τη Διασύνδεση της Ευρώπης, κοινοτικό εργαλείο, το οποίο θα ξεκινήσει για όλα τα δίκτυα μεταφορών με έναν προϋπολογισμό 32 δισεκατομμύριων ευρώ, ο οποίος αναμένεται να αυξηθεί με μόχλευση, αλλά και με ομόλογα έργων. Αυτό το πακέτο θα κατανεμηθεί, σύμφωνα με πρόταση κανονισμού που συζητείται τώρα στο Ευρωκοινοβούλιο, σε 2 επίπεδα. Το πρώτο είναι το κεντρικό δίκτυο ευρωπαϊκών λιμένων, όπου εκεί οι μεγάλοι λιμένες της χώρας έχουν επιλεξιμότητα και κυρίως οι βασικοί
Πειραιάς, Θεσσαλονίκη, Ιγουμενίτσα, Πάτρα και το εκτεταμένο δίκτυο που αφορά όλους τους υπόλοιπους λιμένες. Αυτό το εκτεταμένο δίκτυο όμως τα λιμάνια που είναι σε αυτό το δίκτυο θα αναζητήσουν χρηματοδότηση πού? Στο ΕΣΠΑ 2 ή Σύμβαση Εταιρικής Σχέσης όπως λέγεται. Πολλά ακούγονται, πολλά γράφονται σχετικά με το ύψος των πόρων του κοινοτικού προϋπολογισμού για την επόμενη περίοδο. Δεν μιλάω για τη χώρα μας, η διαπραγμάτευση θα γίνει σωστά και πιστεύω ότι θα διεκδικήσουμε ένα σημαντικό ύψος προϋπολογισμού. Όμως ο παρανομαστής σε όλο τον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι πάρα πολύ χαμηλός. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε συγκεκριμένες παρεμβάσεις, οι οποίες θα πρέπει να μας επιτρέψουν τουλάχιστον να εξυπηρετήσουμε τις τοπικές ανάγκες. Αυτό δεν μπορεί να γίνει, διότι δεν μπορούν να γίνουν παρεμβάσεις σε 802 λιμένες. Χρειαζόμαστε 2 και 3 ΕΣΠΑ μαζί για να πούμε ότι έχουμε το ίδιο επίπεδο παροχής λιμενικών υπηρεσιών σε όλα τα λιμάνια της χώρας. Πρέπει λοιπόν, εκτός από το νέο μοντέλο διακυβέρνησης των λιμένων που θα συζητήσουμε και νομίζω θα συμφωνήσουμε, πρέπει επιτέλους να αποφασίσουμε με ποιον τρόπο θα αναζητηθεί αυτό που αποκαλείται μόχλευση. Με ποιον τρόπο δίκαιο, ανταγωνιστικό, οικονομικό, κοινωνικά ωφέλιμο, ανταποδοτικό, με ποιον τρόπο θα αναζητηθεί αυτή η προσέλκυση ιδιωτικών επενδύσεων. Όχι μόνο λόγω της αδυναμίας να καλύψουμε τις ανάγκες με δημόσια χρήματα, αλλά και γιατί πραγματικά όλα τα λιμάνια του κόσμου, τα πιο επιτυχημένα λιμάνια του κόσμου, δεν βλέπουν τον ιδιώτη μόνο ως επενδυτή που θα φέρει χρήμα, αλλά ως εξειδικευμένο στη διαχείριση λιμενικών έργων και υπηρεσιών εταίρο. Έτσι λοιπόν πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Να διακρίνουμε αυτά, να συμφωνήσουμε πάνω σε αυτά και ύστερα να επιλέξουμε ένα μοντέλο επιτυχημένο διεθνώς και να προσέξουμε να το εφαρμόζουμε σωστά. Αυτό το μοντέλο υπάρχει, αφορά όλες τις περισσότερες λιμενικές υπηρεσίες, είναι το μοντέλο της παραχώρησης, όμως μπορούμε και πρέπει να εξετάσουμε όλες τις εναλλακτικές λύσεις. Υπάρχουν και συμπράξεις δημόσιο-ιδιωτικού τομέα. Νομίζω ότι με αυτά τα λόγια περισσότεροι εξημών θα προβληματιστούν, έτσι ώστε όταν θα έρθει εδώ προς συζήτηση η σχετική πρόταση νόμου, την οποία ετοιμάζει το Υπουργείο Ναυτιλίας και Αιγαίου, να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις και να πρικίσουμε την περιφέρειά μας με τα απαραίτητα εργαλεία, προκειμένου μέσω των λιμένων της να εξασφαλίσει αυτό που είπα από την αρχή, που είναι η εδαφική συνοχή, η πρόοδος και η ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε. Ο κύριος Χαϊκάλης έχει το λόγο για 8 λεπτά.